ότι ο Θα σας πω τώρα γιατί με Σκυλιδράκης νευριάζει. πληρώθηκε Ναι, ρε, Σκυλιδράκη μαλάκα, με ξάνη νόμιμος 5.000 εργαζόμενος. πέτσα στο Lil Trap. Ψέματα. Ψέματα! Εγώ Minecraft παίζω, από τη Ρόδο είμαι. Δεν ξέρω τι είναι αυτά τώρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που πολλοί αγνοούν ή κάνουν πως δεν βλέπουν. Ο Χάκη, ο Καρπούζης και ο Πάνες δεν είναι τόσο αθώοι όσο φαίνονται. Παρόλο που ο Πάνες δεν φαίνεται να συμμετέχει άμεσα, είναι και αυτός μέσα στο κόλπο, με τα υπούλα σχέδια του. Αυτοί οι YouTubers έχουν δημιουργήσει μια ομάδα που λειτουργεί με σκοπό την προβολή μέσω κραξίματος. Το σχέδιο είναι απλό. Κράζει ο ένας τον άλλον και κράζουν άλλους YouTubers επίτηδες για να τραβήξουν προσοχή, views και engagement. Δεν είναι τυχαίο. Το κάνουν οργανωμένα, βοηθώντας ο ένας τον άλλον στα βίντεο, στις περιγραφές, στα σχόλια και στα mentions. Είναι ένα αλυσιδωτό viral σύστημα προβολής που το έχουν περάσει και σε άλλους δημιουργούς. Είναι ένας ιός που εξαπλώνεται. Δείτε για παράδειγμα το Σκιουράκι, το Λουκανικόπιτα, τον Κονίλο, τον Βλάντ, Λιλτσιός, όλοι είναι πλέον μέρος αυτής της τακτικής. Γι' αυτό κανείς από αυτούς δεν ασχολείται με creators που είναι σωστοί και αληθινοί, όπως του Τζέι, Μάνος και Geek The Greeks. Άμα δείτε, πήραν τις προβολές και το κέρδος τους που ήθελαν από την ορεινή μέλισσα και τώρα δεν ασχολούνται μαζί του. Ξέρουν ότι δεν μπορούν να τους ρίξουν, γιατί αυτοί δεν πέφτουν στην παγίδα. Έχουν πέσει όλοι στον τέοστη για να πάρουν προβολές, τώρα μπαίνει στο κόλπο και ο Μάριο Τούμπ. Γι' αυτό στοχεύουν σε πιο αδύναμους creators, όπως το κανάλι Παραφυσικά Φαινόμενα, που δεν έχει τόσο μεγάλη στήριξη. Εκεί ορμάνε. Εκεί επιτίθενται, γιατί είναι εύκολος στόχος. Όμως αυτό το ψέμα δεν θα κρατήσει για πάντα. Ο κόσμος αρχίζει και ξυπνάει. Οι άνεργοι που έκαναν επάγγελμα το κράξιμο, δεν θα έχουν πια θέση σε ένα υγιές κοινωνικό σύνολο. Ο legitgaming.gr το έχει δει, γι' αυτό έχει ψώσει τείχος και δεν πέφτει στην παγίδα τους. Όλο και περισσότεροι creators θα κάνουν το ίδιο. Και ναι, έρχεται η αυτοκαταστροφή σας. Όπως τη ξεκινήσατε μεταξύ σας, έτσι θα την τραβήξετε μέχρι τέλους. Η αλήθεια πάντα βρίσκει το δρόμο της. Χάκη Pixels για αλήθεια πίσω από τα άνεργα streams. Δεν είναι άνεργος και συνωμοσίες πίσω από την πλάτη του. Δεν είσαι απλά ένα παιδί που παίζει Minecraft και ότι δεν είσαι απλά από τη Ρόδο.